καθώς έχουμε νέες συμπληρωματικές κυρώσεις από τους 27 για Ρωσία και Λευκορωσία, Μαρία. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Αυτό ανακοίνωσε πριν από λίγο η Γαλλική Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι 27 χώρες συμφώνησαν να βάλουν και άλλες κυρώσεις στην Ρωσία και τη Λευκορωσία. Συγκεκριμένα για την Λευκορωσία, συμφώνησαν να αποσυνδέσουν τρεις τράπεζες της Λευκορωσίας από το Διεθνές Χρηματοπιστωτικό Σύστημα SWIFT. Και σε ό,τι αφορά την Ρωσία, οι νέες κυρώσεις στοχεύουν τον ναυτιλιακό της τομέα. Στοχεύουν επίσης τα κρυπτονομίσματα και προσθέτονται νέα ονόματα Ρώσων ηγετών και ολιγαρχών στην μαύρη λίστα με τις κυρώσεις. Επιπλέον μπαίνουν νέα προϊόντα τεχνολογίας και άλλα αγαθά στη λίστα με τα προϊόντα για τα οποία απαγορεύονται οι εξαγωγές προς τη Ρωσία. Αυτά είναι μέτρα συμπληρωματικά στα τρία προηγούμενα πακέτα κυρώσεων που ενέκρινε η Ευρωπαϊκή Ένωση τις τελευταίες δύο εβδομάδες και αναμένεται να εγκριθούν από το Συμβούλιο. Ενώ την ίδια ώρα, Μαρία, η Κομισιόν αναζητεί άλλα μέτρα και είναι τα μέτρα για την ακρίβεια που πια όχι απλώς προβληματίζει τα ευρωπαϊκά νοικοκυριά, αλλά προκαλεί μεγάλο πρόβλημα. Και είπαμε χθες για την είδηση ότι εξετάζεται να μπει πλαφόν στην ανώτατη τιμή του φυσικού αερίου. Ναι, οι τιμές της ενέργειας έχουν εκτοξευτεί στα ύψη και η Κομισιόν πρότεινε μέτρα εχθές για την ανακούφιση των νοικοκυριών και των επιχειρήσεων όσο γίνεται από αυτή την αύξηση των τιμών. Μεταξύ άλλων, η Κομισιόν δίνει τη δυνατότητα στις χώρες να ρυθμίζουν τις τιμές της ενέργειας και να βάλουν πλαφόν στην τιμή της ηλεκτρικής ενέργειας. Εξάλλου να πούμε ότι στην Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει αύριο και μεθαύριο στο Παρίσι, οι Ευρωπαίοι ηγέτες αναμένεται να πούν ότι είναι έτοιμοι να προχωρήσουν γρήγορα και σε περαιτέρω κυρώσεις κατά της Ρωσίας, εάν χρειαστεί. Ωστόσο, δεν είναι ακόμα έτοιμοι να βάλουν κυρώσεις σε ό,τι αφορά τη ρωσική ενέργεια, από την οποία εξαρτώνται πολλές χώρες. Και αύριο οι Ευρωπαίοι ηγέτες αναμένεται να συμφωνήσουν στην σταδιακή απεξάρτηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το ρωσικό αέριο, το πετρέλαιο και τον άνθρακα. Και αυτό θα γίνει με την αύξηση των εισαγωγών υγροποιημένου φυσικού αερίου από την Αμερική, το Κατάρ, την Αλγερία, την Νορβηγία, όπως λέει η Κομισιόν, αλλά και με αύξηση των επενδύσεων σε ανανεώσιμες πηγές και υδρογόνο. Μάλιστα. Εξάλλου να πούμε ότι στην αυριανή Σύνοδο Κορυφής, εκτός από το θέμα της Ουκρανίας και την ενέργεια, οι Ευρωπαίοι ηγέτες θα συζητήσουν την ανάγκη να αυξηθούν οι αμυντικές δαπάνες, Λίνα. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πολύ, Μαρία Ρόνη. Θα δούμε στη συνέχεια πώς είναι οι τιμές